Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε άλλο βίντεο αυτού εδώ του καναλιού. Ξεκινάω αυτό το βίντεο γιατί όπως είδατε και από τον τίτλο θα κάνω makeover σε αυτό εδώ πέρα το δωμάτιο. Λοιπόν, το δωμάτιο θα γίνει κάπως έτσι. Θα κάνω το λεγόμενο Stockholm Room, νομίζω κάπως έτσι λέγεται. Και σήμερα πόσο έχουμε? 1 Αυγούστου. Αύριο φεύγω για διακοπές μαζί με τους γονείς μου. Και το δωμάτιο θα ξεκινήσουν οι αλλαγές μετά τις διακοπές, αλλά το ξεκινάω αυτό το βίντεο από τώρα. Γιατί μετά δεν θα έχω χρόνο να πω όλα αυτά που θέλω και να τα εξηγήσω. Για ένα πολύ συγκεκριμένο λόγο δεν θα έχω χρόνο. Γενικά τώρα εδώ μέσα γίνεται χαμός, έχουμε πάρα πολλά πράγματα, οπότε ναι. Λοιπόν, τα πρώτα πράγματα που ήθελα να κάνω ήταν για αρχή κορνίζες. Ουσιαστικά έχετε αυτές εδώ πέρα τις κορνίζες που τις βάζουν στα Stockholm Room κλπ. Λοιπόν, πήρα και εγώ κάποιες φωτογραφίες από το Pinterest και τις πήγα σε φωτογραφείο για να μου τις εκτυπώσουν. Πήγα στα Jumbo και πήρα και κάποιες μαύρες κορνίζες και βγήκε το αποτέλεσμα τύπου τέλειο. Λοιπόν, οι κορνίζες, πρώτη είναι αυτή, η οποία γράφει Vogue και έχει από πίσω και τέτοιο άμα θες να το κάνεις και να το κρεμάσεις. Έπειτα έχουμε αυτό εδώ, το οποίο στράβωσε λίγο, θα το φτιάξω, το οποίο και αυτό γράφει Vogue, αλλά είναι με αυτό το μοντέλο. Που αυτό θα μπει στη μέση, θα μπει ένα με γράμματα, αυτό με την κοπελίτσα και άλλο ένα με γράμματα. Το οποίο είναι αυτό που γράφει fashion και είναι πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ elegant. Γενικά αυτά τα τέτοιου είδους δωμάτια είναι πάρα πολύ elegant και μου αρέσουν πάρα πολύ. Οπότε έκατσα λίγο, το έψαξα, είδα διάφορες φωτογραφίες και είδα ότι είναι πάρα πολύ ωραίο. Α, και θα σας πω, από εδώ πέρα δεν έβαλα χαρτί Α4 γιατί δεν είχαμε λευκό χαρτί. Στην αρχή σκέφτηκα με μαύρο. Μετά βλέπω ότι αυτές οι κορνίζες, έτσι πως τις αγοράσαμε, είχαν μέσα ένα λευκό χαρτί που έγραφε τις διαστάσεις και έγραφε και κάτι άλλα πράγματα. Το γυρνάω εγώ ανάποδο, βλέπω ότι γράφει ότι από πίσω είναι λευκό και λέω θα βάλω αυτό. Και βάζω αυτό, παιδιά μια χαρά με βόλεψε, εν τέλει μου βγήκαν οι κορνίζες, δεν θυμάμαι πόσο έκαναν. Δεν νομίζω όλες μαζί να κάναν πάνω από 5 ευρώ και 3 ευρώ οι φωτογραφίες. Μια χαρά. Το επόμενο πράγμα που πήρα είναι αυτά εδώ τα λαμπάκια, τα οποία τα έχω ανοίξει. Είναι αυτά εδώ τα λαμπάκια, τα οποία είναι λαμπάκια βροχή. Δηλαδή είναι έτσι απλωμένα όλα. Είναι για κουρτίνα. Είναι όλα έτσι απλωμένα και φαίνουνε. Και έχουν και ένα κομπιουτεράκι το οποίο μισό. Έχουν και αυτό εδώ πέρα το κομπιουτεράκι, το οποίο σου γράφει, έχει timer για να ρυθμίσει την ώρα. Έχει εδώ πέρα κάτι αριθμούς 5, 9, 6, 10 και έχει και κάτι νότες. Έχει χαμηλό ανοιχτό και να το ανοίγεις και να το κλείνεις. Θα τα δοκιμάσω. Πάντως είναι πάρα πολύ ωραία, θα μπουν στην κουρτίνα. Η οποία αυτή η κουρτίνα θα αλλάξει γιατί είναι ροζ, όπως και όλο το δωμάτιο είναι ροζ όπως βλέπετε. Αλλά εννοείται το δωμάτιο θα βαφτεί. Και σε αυτά, επειδή τα έχω δοκιμάσει ακόμα, θα τους βάλω προς το παρόν από εμφάνιση ένα 9 στα 10 και μετά θα σας πω πόσο λειτουργικά είναι. Το επόμενο πράγμα που πήρα ήταν αυτό εδώ πέρα το συννεφάκι, το LED, το οποίο το έχω βγάλει αυτό εδώ πέρα. Θα το συνδέσω κάπου να το ανοίξω να δείτε πόσο πανέμορφο είναι. Μισό λεπτό. Παιδιά, δείτε το πόσο πανέμορφο είναι! Και φανταστείτε το τώρα αυτό με τελείως σκοτάδι. Μισό να το δούμε λίγο στο τελείως σκοτάδι. Τέλειο. Ναι, και φανταστείτε τώρα αυτό έτσι σε μια γωνίτσα. Πανέμορφο γενικά, βέβαια. Τέτοιου είδους φωτάκια LED στο Stockholm Room δεν πολύ ταιριάζουν, δεν τα βάζουν πάρα πολύ. Αλλά εγώ όταν το πήρα αυτό ήμουν σκεπτόμενη ακόμα ότι το δωμάτιο μου θα το κάνω clean girl, παύλα Latina room. Γιατί ναι, παιδιά, άρχισα να παίρνω τα διακοσμητικά έχοντας στο μυαλό μου αυτό, αλλά μετά είδα τι είναι της μόδας, είδα και τι μου αρέσει και εμένα περισσότερο. Και εν τέλει κατέληξα σε αυτό. Αλλά δεν πειράζει, ευτυχώς δεν είχα προλάβει να πάρω πολλά. Το επόμενο πράγμα που πήρα ήταν αυτά εδώ πέρα τα LED. Τα οποία ναι, είναι LED για τοίχο. Εγώ πάντα νόμιζα, ακούστε τώρα φάση, εγώ πάντα νόμιζα ότι τα LED ήταν για τοίχο. Και ρωτάμε σε τι επιφάνειες μπαίνουν
μας λέει η καλύτερη top επιφάνεια είναι αλουμίνιο, δηλαδή ας πούμε στο ψυγείο, σε κανένα ντουλάπι αλουμινένιο κλπ. Μετά είναι το ξύλο, κάτι τέτοιο μας είπε, και το λιγότερο καλό, και το χειρότερο μας είπε ότι είναι ο τείχος, γιατί αν η επιφάνεια δεν είναι λία και είναι τραχιά, δεν κολλάει εύκολα, οπότε ναι. Αλλά να σας τα δείξω πόσο καταπληκτικά είναι. Γενικά τώρα αυτά δεν κάνω να τα κάψω και πάρα πολύ, γιατί είναι όλα μαζί μαζεμένα και μην πάρουν καμιά φωτιά, μας το είπανε κιόλας. Οπότε θα τα ανάψω για λίγο, γιατί τα έχω ξανανάψει αρκετές φορές, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ να κάθομαι απλά και να τα βλέπω. Οπότε το ανοίγω. Παιδιά, τι είναι αυτό? Μισό, το βάζουμε στο Fade Smooth Flash. Και τώρα το κλείνουμε. Είναι απλά καταπληκτικά, θα τα δείτε. Γενικά αυτό το βίντεο λογικά θα βγει πάρα πολύ μεγάλο, γιατί θα πάρει πάρα πολλές μέρες. Εγώ σε μια εβδομάδα θα γύρω στο χωριό μου. Οπότε τότε θα είναι που θα ξεκινήσουμε λίγο και το βάψιμο. Και μετά θα αλλάχτούν έπιπλα, θα πάρω καινούργια πράγματα κι άλλα μάλλον. Γενικά αυτό το δωμάτιο θα το δείτε, μία που θα το δείτε και μία που δεν θα το πιστεύετε ότι είναι αυτό το δωμάτιο. Εν τω μεταξύ δεν ξέρω αν βαθμολόγησα τώρα. Το συννεφάκι παίρνει 10, τα LED θα πάρουν, επειδή τα LED είναι τα φοβάμαι πάρα πολύ. Για το πώς εν τέλει θα εξελιχθεί, αν θα κρατήσουν για καιρό, αν δεν θα χαλάσουν, γιατί αν χαλάσουν τα LED, μετά πρέπει να τα αλλάξεις, δεν θα φαίνεται ωραίο. Οπότε στα LED βάζω προκαταβολικά ένα 8,5 που είναι αρκετά υψηλή βαθμολογία. Το επόμενο πράγμα είναι αυτή εδώ η μαξιλαροθήκη, που τώρα έχω βάλει μέσα μαξιλάρι. Είναι μπεζάκι τέτοιο για να ταιριάζει με τα υπόλοιπα. Θα πάρω και άλλες τέτοιες μαξιλαροθήκες και θα πάρω και παπλωματοθήκη και σεντόνι και μαξιλαροθήκη σε παρόμοιο σχέδιο. Γιατί δεν μπορώ να είμαι τώρα με το... Δεν φαίνεται κιόλας, με τα γύφτικα τέλος πάντων που έχουμε, ξέρετε τι έχουν όλα τα ελληνικά σπίτια. Και μέσα από αυτό έχουμε βάλει ένα μαξιλάρι το οποίο είναι από το σαλόνι. Και είναι ένα γύφτικο με λουλουδάκια και τιμμένο. Εντάξει, όλοι έχουμε τέτοια μαξιλάρια. Αλλά ευτυχώς δεν φαίνεται, οπότε το έβαλα. Εντάξει, αυτό παίρνει ένα δεκαράκι, μια χαρά. Αυτά ήταν αυτά προς το παρόν τα πράγματα που έχω πάρει. Αλλά τώρα, αφού ξεκίνησα έτσι το haul, να σας δείξω κάποια πράγματα που μου πήρε η νονά μου. Άσχετα αυτά με το βίντεο, αλλά θα σας τα δείξω. Λοιπόν, η νονά μου πήρε κάποια πραγματάκια για το σχολείο. Από τώρα, ναι. Λοιπόν, μου πήρε αυτό το παγουρίνο, το οποίο δεν είναι ένα απλό παγουρίνο θερμός. Ροζ, εντάξει. Σου λέει και τους βαθμούς Κελσίου με διπλό πάτημα. Είναι έτσι, λοιπόν, δείτε τώρα. Μέσα είναι έτσι και εδώ πέρα αυτό βγαίνει και μπορείς να βάλεις μέσα τσάι. Μέσα είναι έτσι. Και παιδιά, δείτε λίγο. Σε αυτό εδώ πέρα μπορείς να βάλεις μέσα τσάι. Βέβαια, εμένα μου λέει να μου καλύτερα να το έχεις καθαρό, να πίνεις δηλαδή μόνο νερό. Βασικά, να το, άμα το πατάς για πολλή ώρα. Αχ, τέλειο! Καλά, top. Βέβαια, ξέρω ότι μπορεί να μην κρατήσει και για πάρα πολύ, αλλά γενικά εμένα αυτό τέτοιου είδους. Έχω δει τέτοια μπουκάλια, παιδιά, τα βλέπω τώρα τελευταία παντού. Και ήθελα πάρα πολύ να πάρω, οπότε... Κρύο για 12 ώρες, ζεστό για 6 ώρες. Διπλό τείχομα. Ουσιαστικά εδώ πέρα λέει ότι κρατάει το ρόφημα που έχει βάλει μέσα κρύο για 12 ώρες και ζεστό για 6 ώρες. Πάρα πολύ, μια χαρά. Καλά, αυτό εννοείται παίρνει 10. Το επόμενο πράγμα που μου πήρε είναι αυτή εδώ πέρα η κασετινούλα. Την οποία τέτοια κασετινούλα δεν είχα ποτέ στη ζωή μου και πάντα ήθελα. Και άλλο μήνυμα. Λοιπόν... Τα είχα ξεχάσει αυτό. Όπα, θα πέσουνε και τα κάμερα. Τα έχω στηρίζω. Εδώ πέρα το δωμάτιο γίνεται χαμός. Μου πήρε 2 μαρκαδοράκια. Το αγαπημένο μου είναι αυτό το γοργονέ στυλό. Ένα μπλε στυλό
Και μετά 2 απλά στυλό και ένα μολύβι. Τα οποία είναι και πάρα πολύ χρήσιμα. Καλά, και αυτό είναι ούτε 10 θα πάρει. Γενικά όλα αυτά τα εύχριστα πράγματα δεν με νοιάζει να είναι απαραίτητα τέλεια εξωτερικά στην εξωτερική φάση, αρκεί να είναι χρήσιμο. Και αυτό, καλά, αυτό νομίζω το πιο χρήσιμο από όλα. Πέραν του ότι είναι French και γενικά δεν έχω δει πολύ French, αλλά μου αρέσει έτσι το theme. Χρειάζομαι. Έγραψα ήδη και το όνομά μου. Χρειάζομαι τέτοια full, γιατί παιδιά έχω ένα τέτοιο το οποίο με έχει σώσει όλη τη χρονιά. Έχω ένα μικρό τετραδιάκι στο οποίο γράφω Δευτέρα, άνω και κάτω τελεία. Αρχαία, Οδύσσια, μαθηματικά, μπλα μπλα μπλα. Τι μαθήματα πρέπει να γράψω. Τα σημειώνω ακριβώς τι έχω και μετά όταν γυρνάω σπίτι, το μόνο πράγμα που έχω να κάνω είναι να ανοίξω αυτό. Το ανοίγω, διαβάζω τι έχω και τα βλέπω. Πανεύκολο, τέλειο, 10. Λοιπόν, αυτό ήτανε. Θα σας δείξω λίγο και με το δωμάτιο before. Έχουμε πάρει και κουρτίνες, αλλά δεν θα σας τις δείξω τώρα. Θα σας τις δείξω μετά από μία εβδομάδα. Πάμε να σας δείξω μία εβδομάδα. Λοιπόν, ξεκινάμε από την πόρτα, η οποία είναι μια ωραιότατη καφέ πορτούλα. Με εδώ πέρα μπουρνούζια, πράγματα κλπ. Πάμε εδώ πέρα. Μισό, παιδιά, θα ανάψω λίγο το φως. Μετά πάμε εδώ πέρα σε αυτό τον ωραιότατο ροζ τοίχο. Πώς το λένε, βιβλιοθήκη, μπαούλο, κρεβάτι. Ροζ τοίχος νούμερο 2. Κουρτίνα ροζ. Καλοριφέρ με διάφορα πραγματάκια και το σνεφάκι πάνω. Ανεμιστηράκι. Εγώ για. Εδώ πέρα αυτά τα fashion κλπ. Και αυτό λογικά και ο καθρέφτης με το τέτοιο θα αλλάξουν θέση, αλλά θα το δούμε. Εδώ πέρα κάτω σακούλες, μπλα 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 και η ντουλάπα. Αυτό είναι πάνω κάτω, δεν είναι. Αλλά γενικά, παιδιά, να ξέρετε, το δωμάτιο θα γίνει αγνώριστο, θα αλλάξει πάρα πολύ. Και ανυπομονώ, οπότε see you next week. Γεια σας, λοιπόν. Σήμερα γυρίσαμε το χωριό, ήταν πάρα πολύ ωραία. Και πήρα και αυτό εδώ πέρα το κοκαλάκι. Άσχετο, τέλος πάντων. Τώρα που γύρισα, πρέπει να αδειάσω το δωμάτιο, γιατί αύριο μεθαύριο, το πολύ σε 3 μέρες, βάφουμε. Οπότε θα το κάνω σήμερα, γιατί αύριο είναι και η γιορτή μου. Δεν ξέρω αν θα προλάβω. Έχουμε κάποια πραγματάκια και αύριο να κάνουμε. Επίσης σήμερα έφτιαξα σούσι. Παιδιά, βγήκε πάρα πολύ ωραία, αλλά δεν το έχω φωτογραφίσει, το καταβρόχθησα αμέσως. Άμα θέλετε, μπορώ να κάνω βίντεο που να φτιάχνω σούσι. Δεν βγήκε, τα υλικά δεν ήταν πάρα πολύ ακριβά, ήταν σχετικά φθηνά. Τα βρίσκει όλα στο σούπερ μάρκετ, όλα το σούπερ μάρκετ τα πήρα και τα περισσότερα τα είχαμε. Τα περισσότερα, κάποια τα είχαμε. Ναι, αλλά τώρα πάμε να αδειάσουμε το δωμάτιο. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από εδώ και πάμε. Λοιπόν, πολλοί θα αναρωτήσετε γιατί θα μάθετε να τραβάει το βίντεο. Είναι 7 η ώρα και είμαστε 2 μέρες μετά από το τελευταίο πλάνο. Και θα σας πω γιατί. Εκείνη τη στιγμή είχαμε επισκέψεις που έκλεισα το βίντεο. Μετά έπεσα για ύπνο, έφαγα κάτι, έπεσα για ύπνο γιατί νύσταζα πάρα πολύ. Και την άλλη μέρα, όπως σας είχα πει, είχα και τη γιορτή μου, ήταν full ημέρα, δεν πρόλαβα καθόλου, οπότε θα σας δείξω ένα update πώς είναι τώρα το δωμάτιο. Λοιπόν, το δωμάτιο αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε αυτήν εδώ πέρα τη φάση. Η αλήθεια είναι ότι άδειασε αρκετά, αλλά τώρα θα πάμε να πάρουμε τα χρώματα. Και νομίζω πως το επόμενο πλάνο θα είναι αύριο που θα ξεκινήσουμε να βάφουμε. Λοιπόν, έχουν γίνει μερικές αλλαγές όπως βλέπετε. Ξέχασα κιόλας ότι τραβάω βίντεο, οπότε δεν τραβούσα όλη την ώρα που βάφαμε. Ναι. Είναι η επόμενη μέρα, όσοι δεν καταλάβατε. Εν τέλει τα χρώματα τα πήραμε σήμερα το πρωί και όχι χθες, γιατί χθες πήγαμε στο μαγαζί και ήταν κλειστό και δεν είχαμε χρόνο να πάμε στο άλλο το μαγαζί. Οπότε, update. Το χρώμα βγήκε έτσι. Βγήκε φανταστικό. Απλά βγήκε ένα τσίκι πιο ψυχρό από το περίμενα, αλλά δεν πειράζει, γιατί το μου αρέσει πάρα πολύ. Έκανα ένα μπάνιο τώρα, γι' αυτό είναι έτσι τα μαλλιά μου. Και τα μοναδικά πράγματα, επειδή θυμήθηκα ότι τραβάω και ένα βίντεο, έχω βάλει μόνο τα κάδρα, έχω βάλει μόνο το ένα, το μεσαίο,
Και τα υπόλοιπα εδώ έχουμε βάλει αυτό, το κρεβάτι το βάλαμε πίσω και αυτό το οποίο θα φύγει. Και μόλις στεγνώσω τα μαλλιά μου, θα ξεκινήσει η διακόσμηση. Θα ξεκινήσω δηλαδή να βάζω φωτάκια, πράγματα κλπ. Έκανα ένα διαλυματάκι, στέγνωσα τα μαλλιά μου, έφαγα λίγο και τώρα ήρθε η ώρα να φτιάξουμε. Έχω βάλει κάποια από εδώ, κάποια είναι ακόμα μέσα στη σακούλα και βάλαμε και την κουρτίνα, η οποία είναι αυτή και θα μπει κι άλλη μία, γιατί όπως βλέπετε αυτή είναι μικρή και φτάνει μέχρι εδώ, οπότε για να είναι αυτή κάπως έτσι μισό και άλλη μισή από εκεί, αλλά ναι. Εντάξει, φτάνει μέχρι εδώ, προς το παρόν καλή είναι. Λοιπόν, για αρχή θα βάλω λίγο αυτά. Ξεκινάμε με αυτό, το οποίο είναι το δεύτερο που θα μπει. Years later. Μετά από 1/4. Ναι, περίπου. Επιτέλους μπήκαν. Είναι πανέμορφα. Βέβαια μου βγάλαν τη ζωή μέχρι να βγουνε, αλλά βγήκαν πανέμορφα. Παιδιά, δείτε λίγο. Σαν καλερί αρχίζει να γίνεται το δωμάτιο. Επίσης βγάλαμε το κάλυμα της καρέκλας και την αφήσαμε λευκή, έτσι πως ήταν εξ αρχής. Θα σας τη δείξω καλύτερα και μετά. Και τώρα το επόμενο step είναι νομίζω τα φωτάκια βροχή. Οπότε πάμε να δούμε. Δεν βγάζω και πάρα πολύ άκρη. Λοιπόν, αυτά λέει είναι για κουρτίνα. Εγώ βέβαια σκεφτόμουν να τα βάλω στον τοίχο, αλλά μετά σκέφτηκα ότι θα είναι πολύ μποκωτικό και too much, οπότε τελικά δεν θα το βάλω. Θα τα βάλω κανονικά στην κουρτίνα. Αλλά δεν ξέρω. Κάπου θυμάμαι είχα δει κάτι εικόνες που έγραφε πώς πρέπει να είναι και πώς μπαίνουν. Ωραία. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, υπήρξε ένα τεχνικό προβληματάκι. Έπεσε το ξύλο από την κουρτίνα όταν πήγα να βάλω τα λαμπάκια, γιατί δεν είχε σταθεροποιηθεί καλά. Δεν πειράζει, όλα καλά, θα το φτιάξουμε, αλλά επειδή είναι ήδη αργά το βράδυ, είναι 12 παρά, θα το φτιάξουμε αύριο μαζί με το υπόλοιπο δωμάτιο, οπότε το δωμάτιο μένει στην κατάσταση που το είδατε τελευταία φορά και εμείς τα λέμε αύριο. Καλημέρα! Καταρχάς φοράω αυτά τα ρούχα γιατί είναι σήμερα Κυριακή, οπότε ήμουν στην εκκλησία και δείτε τώρα τι γίνεται. Το ξύλο φτιάχτηκε. Το έφτιαξε ο μπαμπάς μου σήμερα το πρωί. Όμως θα μπουν τα λαμπάκια. Θα μπουν τα λαμπάκια κανονικά. Απλά λίγο προσεκτικά, οπότε πάμε να τα βάλουμε μαζί. Βασικά μπορεί απλά στο επόμενο πλάνο να τα έχω βάλει και απλά να σας πω τα έβαλα. Τα έβαλα. Ναι, λοιπόν, τα έβαλα μαζί με τη μαμά μου, μαζί με λίγη βοήθεια, γιατί χθες όταν τα επιχείρησα έπεσε το ξύλο. Λοιπόν, είναι καταπληκτικά. Βέβαια, μας έβγαν λίγο τη ζωή μέχρι να τα κάνουμε. Εντάξει, είναι όμως πάρα πολύ όμορφα. Έχουν αυτό εδώ πέρα το κομπιουτεράκι. Και από εδώ τα ανοίγεις. Λοιπόν, τα κλείνω τώρα γιατί έχουμε ακόμα πάρα πολλά πραγματάκια να κάνουμε. Τώρα θα σας δείξω λίγο πώς έχει γίνει ως τώρα. Ως τώρα έχουμε αυτή εδώ πέρα τη γωνιά που είναι πανέμορφη, είναι η αγαπημένη μου γωνιά. Μετά έχουμε εκείνη τη γωνιά και μετά έχουμε αυτά τα οποία είναι ακόμα τα πραγματάκια που έχω να βάλω και η βιβλιοθήκη. Η πόρτα νομίζω το χαλάει πλέον λίγο όλο, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, μπήκαν και τα LED. Εν τέλει τα έβαλα απλά εδώ πέρα. Δεν φαίνεται τίποτα και μόλις το ανοίξω παθαίνετε τύπου σοκ. Ένα λεπτάκι, κομπιουτεράκι. Το κομπιουτεράκι τους είναι αυτό εδώ. Και δείτε λίγο. Είναι έτσι, φωτίζουν τέλεια. Έχει όλα αυτά τα χρώματα, όλες αυτές τις ρυθμίσεις. Μπορείτε να το βάλετε σε ό,τι χρώμα θέλετε. Ό,τι θέλετε. Είναι καταπληκτικό. Αχ, μου αρέσει. Μπορείτε να το βάλετε έτσι λίγο πιο χαμηλά, ρε παιδί μου. Και άμα θέλετε μπορείτε να το βάλετε και πιο... Αχ, έχει και πολύ φωτεινό. Έχει και λοιπά τέτοια smooth
flash και τέτοια, τα οποία είναι αυτά τα λίγο πιο extreme που αλλάζει μόνο το χρώμα, το smooth και γενικά είναι πάρα πολύ ωραία. Οπότε τα αφήνω και αυτά εδώ, έχουμε γεμίσει λίγο κομπιουτράκι, αλλά δεν πειράζει. Και πάμε στο επόμενο step, το οποίο νομίζω είναι το συννεφάκι. Ναι. Εύκολο step, ένα συννεφάκι, να δω τώρα πού θα βάλω. Θα βάλω ίσως κάποιο τοίχο. Δεν νομίζω. Έχω ιδέα. Τώρα ταυτόχρονα και λίγο καρπουζάκι, γιατί πίνασα. Τώρα θυμήθηκα ότι εδώ πέρα έχουμε ένα καρφάκι. Το οποίο ήταν εδώ που πάω. Δεν χωράει, όχι. Και τώρα να βάλω άλλο ένα έξτρα φωτάκι εδώ πάνω θα είναι too much. Οπότε λέω, ή να το βάλω κάπως εδώ πέρα στη βιβλιοθήκη να φωτίζει όμορφα, γιατί είπαμε και με τη μαμά μου ότι πλέον σε αυτή τη βιβλιοθήκη δεν θέλουμε να βάζουμε πάρα πολλά πράγματα και να την υπερφορτώνουμε. Θέλουμε να την έχουμε έτσι minimal, ωραία, γλυκούλα, με λίγα πραγματάκια. Γιατί είναι και αρκετά παλιά, δηλαδή τη βάψαμε. Ίσως έχω κι άλλη ιδέα. Λοιπόν, εν τέλει δεν βρήκα που θα βάλω το συννεφάκι, θα το δούμε μετά αυτό. Βρήκα όμως που θα βάλω αυτά εδώ πέρα. Σκέφτηκα, επειδή εδώ τα είχαμε εδώ πάνω. Ήταν πολύ όμορφο, τα είχαμε όμως για πολύ καιρό, basic κλπ. Οπότε τώρα δείτε τι σκέφτηκα. Πήρα ένα μπολάκι γυάλινο, ένα βάζο που έχουμε. Και λέω, θα τα βάλω μέσα και τώρα θα τους βάλω και μπαταρίες και μετά θα δείτε ανοιχτά. Λοιπόν, επειδή όμως έχει πάει τώρα μεσημέρι, θα κάνω ένα διαλυματάκι για να φάω και τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, έφαγα και πάμε τώρα να βάλουμε τις μπαταρίες. Μιλάω λίγο σιγά γιατί τώρα είναι η μεσημέρι. Οι γονείς μου ξάπλωσαν. Δείτε πόσο όμορφο έχει βγει. Πω, παιδιά, θα βγει πανέμορφο. Εν τω μεταξύ, μου χαμήλωσε λίγο και μαμά μου τα story, γιατί τώρα είναι μεσημέρι και μην μπει όλος ο ήλιος μέσα. Και κάπως έτσι έχει γίνει το δωμάτιο και θα μου πεις τώρα είναι πολύ άδειο. Εννοείται θα βάλουμε μέσα και άλλα πράγματα. Φωνάζω κιόλας. Αλλά προς το παρόν θα είναι έτσι. Όλα τα υπόλοιπα πράγματα τα έχουμε ακόμα στο δωμάτιο του αδερφού μου. Γιατί τα μεταφέραμε προφανώς για να βάψουμε. Παιδιά, φαίνεται πανέμορφο. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πως φαίνεται κουτί, από μακριά δεν φαίνεται καλά. Ναι, οπότε αυτά λοιπόν, αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Και πείτε μου και ιδέες κάτω στα σχόλια αν τι θα θέλετε να ανεβάσω καινούριο, αν και έχω καμιά 4-5 πρόχειρες ιδέες, αλλά πείτε μου και εσείς τι θέλετε να βλέπετε. Και μας τα πούμε στο επόμενο.